challenge του Γιώργου Μπαρτζόκα. Το challenge αφορά το αν μετά το μπλοκ του Peters έχει ξαναβρει ο Μπούκερ την μπάλα. Coaches Challenge heißt, der Trainer von Olympiakos überprüft oder lässt überprüfen, von wem der Ball jetzt ausgeht. Αυτό τουλάχιστον δείξε νομίζω με την παντομήμα ο Έλληνας προπονητής. Και αυτό συνήθως, αυτού του είδους τα challenge συνήθως παίρνουν και πολλή ώρα. Χρειάζονται αρκετό χρόνο. Δεν είναι και πολύ ξεκάθαρες οι φάσεις. Περισσότερο ερμηνεύουν οι διαιτητές τέτοιου είδους καταστάσεις. Πάση περιπτώσει, δική του δουλειά. Ο Ολυμπιακός στο 71-66 πάει πάνω από το